Στη Θράκη, όπως νομίζω και σε όλη την Ελλάδα, οι προετοιμασίες του γάμου διαρκούσαν μια εβδομάδα. Κάθε μέρα υπήρχε κάποιο έθιμο σχετικό με το γάμο που έπρεπε να πραγματοποιηθεί. Ας πούμε, τα καλέσματα, η ετοιμασία του φλάμπουρου, η κέσκα, η παρασκευή ψωμιών και άλλων ζυμαρικών, το δείξιμο της πρίκας, ο στολισμός της κάμαρης της νηφικής, τα δώρα του γαμπρού στην ύφη, το βάψιμο με τη χένα, σφαχτά και άλλα φαγητά, τα δώρα των καλεσμένων, η πρικοπαράδοση, η μεταφορά της πρίκας. Και βέβαια το μυστήριο γινόταν η Κυριακή μετά τη Θεία Λειτουργία, πάντα. Τελευταία έχει επικρατήσει να γίνονται και Σάββατο και Παρασκευές και τα λοιπά, αλλά τότε Κυριακή. Σε κάποια χωριά βρήκαμε εμείς ότι ο γάμος γινόταν γνωστός σε όλο το χωριό με 3 πυροβολισμούς από το σπίτι του γαμπρού και με άλλους 3 από το σπίτι της νύφης ως ένδειξη συμφωνίας για αυτό το γάμο. Έτσι θα το αρχίσουμε κι εμείς. Βασικό στοιχείο του γάμου είναι η κέσκα, όπως είπαμε, δηλαδή το λάβαρο, η σημαία του νέου σπιτιού. Κάτι σαν το οικόσιμο των ευγενών, αλλά σε πολύ πιο ταπεινή έκφραση. Η κέσκα είναι τετράγωνη λευκή μαντήλα και εντυμένη με διάφορα λουλούδια και ζωηρά χρώματα. Στην κορυφή του κονταριού, στη θέση του σταυρού, έμπηγαν μήλα μαζί με ένα μπουκέτο λουλούδια και βασιλικό. Αφού στόλιζαν την κέσκα, η οποία συμβόλιζε τη δημιουργία μιας νέας οικογένειας, τη χόρευαν όλοι μαζί και στη συνέχεια την τοποθετούσαν στο πιο ψηλό σημείο του σπιτιού, ώστε να μπορούν να τη βλέπουν όλοι και να ξέρουν σε ποιο σπίτι γίνεται ο γάμος. Θα εμφανιστεί και η κέσκα. Άλλο βασικό στοιχείο στο γάμο είναι η κουλούρα του γάμου, αυτό που λέμε τα πρωτόψωμα. Υπάρχουν διάφορες εκδοχές. Αναφέρω μία, τη στόλιζαν με κόκκινη κλωστή, άναβαν και 3 κεράκια που συμφόλιζαν την Αγία Τριάδα. Τα κεριά και το κόκκινο χρώμα υπόσχονταν την καλή και ευτυχισμένη ζωή του ζευγαριού. Στόλιζαν λοιπόν το πρωτόψωμο και στη συνέχεια το χόρευαν τραγουδώντας. Στο τέλος το μοίραζαν στους καλεσμένους. Το Σάββατο το βράδυ τώρα χόρευαν τη γύκνα, έκαναν αυτή τη συνήθεια, αυτό το έθιμο. Η γύκνα φτιάχνεται από χένα, η χένα είναι μια φυτική μπογιά και από φωτιά. Το Σάββατο λοιπόν, μια μέρα πριν την τέλαση του μυστηρίου, φίλες και γνωστές της νύφης συγκεντρώνονταν στο σπίτι της, όπου με χένα έβαφαν τα μαλλιά και τα νύχια της, αλλού τις κλειδώσεις των δαχτύλων, αλλού τις παλάμες και το εξωτερικό μέρος. Σε κάποια χωριά τυλίγουν το μικρό δαχτυλάκι της νύχης με βαμβάκι και του βάζουν φωτιά. Και η νύφη σβήνει το βαμβάκι μέσα στη χένα. Σε άλλα χωριά βάζουν αυτό το σημάδι στο μέτωπο για να δείξουν ότι αυτοί που το έχουν είναι και καλεσμένοι στο γάμο. Όλα αυτά βέβαια συνοδεύονται από τραγούδια. Πάμε στην Κυριακή που είναι η κορυφαία μέρα. Με τον γαμπρό. Την Κυριακή η μέρα άρχιζε με το τελετουργικό ξύρισμα και το ντύσιμο του γαμπρού στο σπίτι του, την ίδια ώρα που γινόταν το στόλισμα της νύφης στο δικό της σπίτι. Ο γαμπρός όση ώρα τον ξύριζαν καθόταν στην καρέκλα έχοντας στα πόδια του ένα ταψί με ροδοπέταλα, ρύζι και κουφέτα, μέσα στο οποίο οι συγγενείς έριχναν χρήματα καθώς τραγουδούσαν παραδοσιακά τραγούδια του γάμου. Αυτά τα χρήματα ήταν για την πληρωμή του κουρέα που είχε αναλάβει να τον ετοιμάσει για τη μεγάλη στιγμή. Στη συνέχεια οι φίλοι του ολοκληρώναν τον ντύσιμό του. Στο σπίτι δε της νύφης ξεκινούσε το χτένισμα και το στόλισμά της. Οι φίλες της τη στόλιζαν και τραγουδούσαν ταυτόχρονα τραγούδια της χαράς αλλά και της λύπης, καθώς ήρθε η ώρα να αποχωριστεί για πάντα το πατρικό της σπίτι. Αφού ολοκληρωθεί το στόλισμα, η νύφη προσκυνά 3 φορές μπροστά στους γονείς της και τους φυλά το χέρι ώστε να πάρει την ευχή τους για τη νέα της ζωή. Στη συνέχεια ο πατέρας της θα την παραδώσει στο γαμπρό και εκείνη θα κάνει τα λεγόμενα δωρίσματα στα πεθερικά της. Έπειτα θα ρίξει πίσω της ένα μήλο και η τυχερή που θα το πιάσει θεωρείται ότι θα είναι η επόμενη που θα παντρευτεί. Τέλος, όλοι μαζί θα ξεκινήσουν για την εκκλησία. Βγαίνοντας από την εκκλησία θα χορέψουν ορισμένους χορούς και οι φίλοι και συγγενείς θα τους δώσουν χρήματα για το νέο τους ξεκίνημα. Το γλέντι κρατά ως αργά και κάποια στιγμή το νιόπαντρο ζευγάρι αποσύρεται, το γλέντι όμως συνεχίζεται μέχρι το πρωί.
Bye.
καλή νυφούδα μου. Κάρα τα γάτα πιάσει σου φιτσούδα μου, καλή νυφούδα μου. Καλά κρασά,
μανούλα δεν αδειάζει, η κονιάδα μας δεν αδειάζει, τσιλιφάδα μας δεν τη νοιάζει, η κονιάδα μας δεν αδειάζει, τσιλιφάδα μας δεν τη νοιάζει.
κρουσταλάκια. Ρίζα, λονίζα, όλο κρουσταλάκια και το βράδυ έρχομαι να πάω στο σπίτι και το βράδυ έρχομαι να πάω στο σπίτι και ζητά σειρά βρε και κύρα τα λογένει.